Ευχαριστώ πολύ κύριε Διοικητά για τα καλά σας λόγια. Να ξεκινήσουμε γρήγορα με το τι είναι τελικά αυτή η οστεοπόρωση που φοβίζει τόσο πολύ τις γυναίκες. Πρέπει όντως να είναι κάτι τόσο σοβαρό. Μάλλον φαίνεται ότι είναι, γιατί βλέπετε τι συμβαίνει όσον αφορά τις γυναίκες και τους άντρες άνω των 50 ετών. Το 2002 43 εκατομμύρια άνθρωποι είχαν οστεοπόρωση, το 2010 52 εκατομμύρια και το 2020 61 εκατομμύρια άνθρωποι πάσχουν από οστεοπόρωση. Το 55% είναι άνθρωποι ηλικίας άνω των 50 ετών. Τελικά η οστεοπόρωση εξελίσσεται σε μια αδόρφη επιδημία της εποχής μας. Πόσες είναι οι γυναίκες που πάσχουν στις αντίστοιχες ηλικίες? Όπως βλέπετε, στις ηλικίες των 50 έως 59 ετών το 10% πάσχει από οστεοπόρωση. Στις μεγαλύτερες ηλικίες όμως τα πράγματα είναι χειρότερα. Στο 60 έως 69 το 46% πάσχει από οστεοπόρωση και από τα 70 έως 79 οι μισές και παραπάνω πάσχουν από οστεοπόρωση, ενώ υπάρχουν και ένα ποσοστό των γυναικών, το 45%, που βρίσκεται στην οστεοπενία, δηλαδή στο σκαλοπάτι πριν από την οστεοπόρωση. Η οστεοπόρωση από την πλευρά των συμπτωμάτων είναι ένα σιωπηλό νόσημα, ιδίως στα αρχικά στάδια, και αυτό έχει σαν συνέπεια η διάγνωση από τους γιατρούς να γίνεται καθυστερημένα. Άρα λοιπόν θα πούμε ότι το μέλλον των γυναικών είναι εύθραυστο. Τι είναι όμως η οστεοπόρωση? Η οστεοπόρωση είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Είναι μια σκελετική διαταραχή που χαρακτηρίζεται από μειωμένη αντοχή των οστών, έτσι ώστε αυτά να είναι εύκολα στο να συμβούν κατάγματα. Η οστική αντοχή περιλαμβάνει την οστική πυκνότητα, το πυκνό δηλαδή των οστών, αλλά και την ποιότητα του οστού, τον τρόπο από τον οποίο είναι φτιαγμένο το οστό. Όπως βλέπετε, είναι ένα τρύψιο οστό, γεμάτο πόρους, γεμάτο τρύπες. Όμως η οστεοπόρωση μας βλάπτει με τα κατάγματα. Αυτά είναι που κάνουν τη ζημιά στους ανθρώπους. Και τα συνηθέστερα είναι στη σπονδυλική στήλη, στο ισχύο και στον καρπό, στο χέρι. Βλέπετε πολλές γυναίκες που έχουν ένα γύψο στο χέρι. Αλλά μας βλάπτει και με αυτή την εικόνα. Με την κύφωση που προκύπτει από την οστεοπόρωση, που όχι μόνο επηρεάζει την εμφάνιση, που όλοι ξέρουμε πόσο σημαντική είναι η εμφάνιση στην ψυχολογία μιας γυναίκας, αλλά επιδεινώνει τη λειτουργία των πνευμόνων και της καρδιάς. Γιατί βλέπετε πώς πιέζεται η καρδιά και οι πνεύμονα μέσα σε αυτόν εδώ τον οστεοπορωτικό σκελετό. Και σε αυτή την εικόνα βλέπετε τη σταδιακή παραμόρφωση στην οστεοπόρωση από την ηλικία των 55 ετών στα 65, πώς βγαίνει μπροστά η κοιλιά και πώς εδώ πέρα έχει μεγαλύτερη καμπούρα και είναι μπροστά η κοιλιά. Η πρώτη εκδήλωση της οστεοπόρωσης συνήθως γίνεται στο περιφερικό σκελετό, δηλαδή στα χέρια συνήθως, και μιλάμε για το κάταγμα της περιοχής του καρπού που σας μίλησα πριν, με τις κυρίες που βλέπετε στο δρόμο που έχουν γύψο στο χέρι. Αν και σχετικά νέες γυναίκες δεν συνδέουν το γεγονός αυτό με την οστεοπόρωση, αν συμβεί αυτό θα πρέπει να γίνεται έλεγχος για οστεοπόρωση. Όμως η δραματικότερη και η χειρότερη εκδήλωση της πάθησης είναι αυτό εδώ, το κάταγμα του ισχύου στο κοφό, που ξέρετε πολλούς γνωστούς σας που έχουν χειρουργηθεί. Σχεδόν όλοι οι άνθρωποι που θα πάθουν αυτή τη ζημιά χειρουργούνται, και μάλιστα η μεγαλύτερη ηλικία άνω των 75 ετών, η μισή από αυτούς πεθαίνουν, το 30% έχει επιπλοκές και 20% γίνεται όπως πριν και μπορεί να συνεχίσει τη ζωή του φυσιολογικά. Παρότι οι ορθοπαιδικές τεχνικές έχουν προηχθεί και είναι πάρα πολύ καλές. Οι επιπλοκές παραμένουν. Και δυστυχώς βλέπετε ότι ο κίνδυνος θανάτου μετά από τα οστεοπορωτικά κατάγματα του ισχύου είναι πάρα πολύ μεγάλος, όσο είναι και μετά από καρκίνο του μαστού και πολύ μεγάλος από καρκίνο του ενδομητρίου. Και βλέπετε αυτή τη γυναίκα αριστερά στη φωτογραφία, πώς ήταν σε ηλικία 20 ετών, πώς έγινε σε ηλικία 50 ετών και πολύ γρήγορα σε ηλικία 57 ετών πήρε αυτή την εικόνα που σας παρουσίασα πριν με την καμπούρα και δεν μπορεί πια να χαρεί τη ζωή με το γονάκι της. Όμως είναι και το οικονομικό κόστος, το δυσβάσταχτο κόστος που τραβάνε τα νοσοκομεία. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που καταλήγουν στα νοσοκομεία θα χειρουργηθούν. Χρειάζεται πάρα πολλά χρήματα για την νοσηλεία τους και όλες αυτές τις διαδικασίες, κάτι που επιβαρύνει τα συστήματα υγείας. Γι' αυτό ο στόχος μας πάντα πρέπει να είναι η πρόληψη των καταγμάτων. Όταν λέμε παράγοντες κινδύνου για μία πάθηση, εννοούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν αυτούς τους παράγοντες θα πάθουν πιο συχνά την πάθηση από κάποιους άλλους. Έτσι και εδώ, κάποιοι παθαίνουν την πάθηση πιο συχνά από τους άλλους. Ποιοι είναι αυτοί? Αυτές οι γυναίκες στις οποίες η περίοδος σταματάει γρήγορα, κάτω των 50 ετών. Αυτές τις οποίες υπήρχε κάποια κληρονομικότητα από τον πατέρα τους, τη μάνα τους κλπ. Αν είχαν σπάσει κάποιο κόκαλο, αν είχαν μείνει στο κρεβάτι κλπ. Το φύλο,
οι λευκές, ξανθοπές πιο συχνά παθαίνουν οστεοπόρωση.